πόσο μπορούμε να ξεχωρίσουμε την αυτοπεποίθηση από την υπεροψία. Πόσο εύκολα διακρίνουμε έναν άνθρωπο που απλά έχει αυτοπεποίθηση και πιστεύει στον εαυτό του από έναν άλλον που είναι υπερόπτης και ουσιαστικά βαθιά ανασφαλής. Πάμε να κάνουμε το τεστ. Πρώτη σκηνή. Μπαίνει σε έναν χώρο με άγνωστους ανθρώπους. Ο άνθρωπος με αυτοπεποίθηση θα πει καλησπέρα σε όλους, τι κάνετε, πώς είστε. Ο άνθρωπος με υπεροψία θα μπει και θα πει δεν χρειάζεται να συστηθώ, πιθανώς θα γνωρίζετε ήδη ποιος είμαι. Οπότε η αυτοπεποίθηση απλά μπαίνει σε ένα χώρο, ενώ η υπεροψία κάνει επίσημη είσοδο. Σκηνή νούμερο 2. Κάποιος διαφωνεί μαζί σου, σύνηθες. Συμβαίνει κάθε μέρα. Ο άνθρωπος με αυτοπεποίθηση θα πει οκ, δεν το είχα σκεφτεί αυτό ποτέ. Καλό μου ακούγεται. Θα το σκεφτώ και θα σου πω. Ενώ ο άνθρωπος με υπεροψία θα πει εντάξει, λογικότερα που διαφωνείς μαζί μου, γιατί αλλιώς πώς θα εξελιχθείς κιόλας. Πνευματικά, πώς θα πας ένα βήμα παραπέρα. Σκηνή νούμερο 3. Κάποιος άνθρωπος γνωστός σου, φίλος σου, έχει πετύχει κάτι πολύ τεράστιο. Ο άνθρωπος με αυτοπεποίθηση θα πει μπράβο, συγχαρητήρια, υπέροχα, θα χαίρομαι για σένα. Ενώ ο άνθρωπος με υπεροψία θα πει αυτό το είχα σκεφτεί κι εγώ πριν χρόνια. Αλλά να σου πω κάτι τώρα, μου φάνηκε τόσο αυτονόητο που ούτε καν το έκανα θέμα. Δεν μπήκα καν στη διαδικασία να το συζητήσω με κανέναν. Είναι λίγο φάουλ αυτό. Σκηνή νούμερο 4. Κάνεις λάθος. Η αυτοπεποίθηση λέει, έκανα λάθος. Εντάξει, συμβαίνει, σιγά. Η υπεροψία θα πει, δεν έκανα λάθος. Εσείς παρερμηνεύσατε απλά το βάθος της σκέψης μου. Απλά δεν μπορείτε να καταλάβετε τι εννοώ. Οπότε, αν είσαι ένας άνθρωπος που γελάει με τα λάθη του και τα θεωρεί σαν μια κατάσταση αυτοεξέλιξης και ότι μαθαίνει κάτι παραπάνω, αν μπορεί να γελάει με τον εαυτό του, αν μπορεί να χαίρεται με τη χαρά και την επιτυχία του άλλου και αν η διαφωνία δεν δημιουργεί πεδίο πολεμικού μετώπου, τότε είσαι σε καλό δρόμο. Αν αντίθετα όμως θεωρείς πως είσαι εσύ το χαμένο κεφάλαιο του Νίτσε που απλά η ανθρωπότητα δεν έχει ανακαλύψει ακόμα, κάτι δεν πάει καλά. Γιατί η αυτοπεποίθηση φωνάζει είμαι αρκετός, είμαι αρκετή. Η υπεροψία θεωρεί και φωνάζει ότι είμαι πολύ καλή, πολύ καλός, πολύ σπουδαίος, πολύ σπουδαία για την ανθρωπότητα και η ανθρωπότητα δεν είναι ακόμα έτοιμη να με εκτιμήσει.